Πολιτικό γραφείο Γεράσιμου Γιακουμάτου, παρακαλώ. Του κύριου Γιακουμάτου. Μάλιστα. Ναι, καλημέρα. Ο Μίλτος του Τερερές είμαι. Ο συνεργάτης του Λευτέρη του Ζαγορίτη. Τι κάνουμε? Καλά. Καλά. Είναι αλήθεια ότι ο κύριος Γιακουμάτος πήγε χθες στην παρουσίαση βιβλίου του κύριου Τατούλη? Αν πήγε χθες στην παρουσίαση του κύριου Τατούλη. Ναι. Αληθεύει? Ένα λεπτάκι παρακαλώ, περιμένετε. Ναι, να το μάθουμε παρακαλώ. Μ' ακούτε? Ναι. Να σας δώσω να μιλήσω με τον κύριο Γιακουμάτο. Ναι. Ένα λεπτάκι παρακαλώ. Ναι. Τζερί, καλημέρα. Ποιος είναι? Ο Μίλτος του Τερερές είμαι. Τι κάνουμε? Τι θες? Από το γραφείο του Λευτέρη. Είναι αλήθεια πήγατε χθες στην παρουσίαση του Τατούλη? Είσαι αφελής και είσαι και στο κόμμα και δουλεύεις στο κόμμα. Εγώ το είδα στα κανάλια. Άντε φύγε από εδώ. Είναι πράγματα αυτά. Τα κλαμάρα. Γεράσιμε, Αντάρτικο. Χτες το πρωί ο Νίκος Μάνεσης στον Α είχε καλεσμένο τον Γεράσιμο Γιακουμάτο. Ο Λευτέρης Ζαγορίτης, ο οποίος είναι και φίλος, όταν θέλει να τηλεφωνήσει, τηλεφωνεί απευθείας ο ίδιος. Άρα κατάλαβα από την αρχή ότι ήταν ο καθώς Ζαγορίτης. Το δεύτερο, ήθελε ο Τερερές να τα ακούσει. Αλλά αφού είχε κάνει πλάκα, ας τα βάζει όλα. Αλλά αφού είχε κάνει πλάκα, ας τα βάζει όλα. Πολιτικό γραφείο Γεράσιμου Γιακουμάτου, παρακαλώ. Ναι, καλημέρα. Είχα πάρει και πριν. Ναι. Έπεσε η γραμμή με τον κύριο Γιακουμάτο. Επίσης γραμμή με τον κύριο. Ο κύριος Τερερές Μίλτος είστε? Ναι, ναι. Για ένα λεπτάκι. Ναι. Ναι. Τι θες εσύ? Θα ληφθούν μέτρα, κύριε Θα Γιακουμάτο. μου κλάσεις τα αρχίδια καράκια για σου. Και ξαναπάς τηλέφωνο, μη σε κάνω τόπι στο ξύλο, βλάκα. Γεράσιμε, Τι θες μωρέ μαλάκα, τι θέλεις? να σου πω. Σε μένα βρήκες να μιλήσεις. Δεν κάνα καράκια σαν και σένα. Αντάρτικο ετοιμάζουμε. Τι είναι? Αντάρτικο ετοιμάζουμε. Ετοιμάζουμε να σε χιάσω. Όταν ήσουν υπουργός δεν τα έλεγες αυτά. Τι πάρε βλάκα, τι πάρε βλάκα. Δεν πήγαινε στον Τατούλη όταν Από ήσουν τότε υπουργός. και τα 10 χρόνια στο πανεπιστήμιο και στο νοσοκομείο. Είναι ανεξάρτητος τώρα, είναι Καλά, το αντάρτης ο κόμμα το Τατούλης. στο κόμμα. Κάτι μαλάκι σαν και σένα. Αν θες να κάνεις αντάρτικο, πες το.